Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα για άλλη μία φορά σήμερα και τελευταία. Καλή και ευλογημένη Πανσέλινο, παρόλο που οι αστρολόγοι μας έχουν πει τα χειρότερα. Μα αλήθεια δεν έχουμε ξαναπεράσει κάτι αντίστοιχο, αναρωτιέμαι. Και τα καταφέραμε. Ο άνθρωπος έχει τεράστιες δυνάμεις. Και όταν το θέλει μπορεί να ξεπεράσει τα πάντα. Εκτός βέβαια, εντάξει, δεν αναφέρομαι σε πολύ σοβαρά θέματα υγείας, εκεί είναι μία εντελώς διαφορετική υπόθεση, αλλά τουλάχιστον για τα υπόλοιπα πιστεύω ότι έχουμε τις δυνάμεις να μπορούμε να τα ξεπερνάμε. Είμαι η Εύα, δεν σας το είπα, σας το λέω τώρα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Και βεβαίως να υπενθυμίσω, αφού χαιρετήσω τους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τόσες πολλές διαφορετικές χώρες και η χαρά που μου δίνετε όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε είναι τεράστια. Καθώς επίσης και από τις πόλεις της Ελλάδας και αυτό μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Να υπενθυμίσω λοιπόν ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν τα πάντα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να διευκρινίσω ότι τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε. Θα ξεκινήσω όπως το κάνω πάντα στη Νέα Σελήνη και την Πανσέλινο, διαβάζοντάς σας λίγα πράγματα από την κυρία Άση Μπίλου για αυτή την Πανσέλινο, την οποία την ονομάζει ανατρεπτική στο ζώδιο του υδροχόου και ότι μπορεί να φέρει ευνίδιες αλλαγές και ραγδαίες εξελίξεις για 4 ζώδια. Ανατρεπτική λοιπόν, αποκαλυπτική, πιεστική και γεμάτη παρεξηγήσεις και σύγχυση, αναμένεται η Πανσέλινος η σημερινή που πραγματοποιείται στον άξονα υδροχόου Λέοντα και συγκεκριμένα στις 27 μοίρες και 14 λεπτά του υδροχόου. Έτσι λοιπόν, παρόλο που το αυγουστιάτικο ολόγιομο φεγγάρι συνήθως το έχουμε συνδέσει με διακοπές, ρομαντικές και ανέμελες στιγμές, φέτος θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, καθώς τα πράγματα δεν είναι τόσο ανάλαφρα, αφού θα υπάρχουν ευνηδιαστικές καταστάσεις που θα ανατρέψουν τα δεδομένα. Θυμός, καταπιεσμένα συναισθήματα, καθυστερήσεις, αναβολές και ασυνεννοησία, αντιπαραθέσεις και παρεξηγήσεις. Φυσικά με μία Πανσέλινο σε σταθερό ζώδιο, σε συνδυασμό με τις δύσκολες όψεις που σχηματίζει, οι πιθανότητες για έντονα μετεωρολογικά και γεωφυσικά φαινόμενα, όπως και για φυσικές και οικολογικές καταστροφές, είναι αναμενόμενα. Δυστυχώς, πόσες θα ζήσουμε ακόμα άραγε? Πόσες? Αναρωτιέμαι. Εύχομαι καμία. Όταν σχηματίζεται η Πανσέλινος, σημαίνει ότι η σελήνη και ο ήλιος βρίσκονται απέναντι και σε αυτή την περίπτωση η σελήνη βρίσκεται στον επαναστατικό υδροχόο και ο ήλιος στο φλογερό Λέοντα. Οι εκρήξεις λοιπόν μοιάζουν αναπόφευκτες, όχι μόνο στις σχέσεις αλλά και στην κυριολεξία, αφού μπορεί να βρεθούμε αντιμέτωποι με ισχυρές εκρήξεις, κεραυνούς και καταστροφικές πυρκαγιές. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, αυτό έχω να πω. Εντάξει, τι να πω, λυπάμαι πάρα πολύ. Πάρα πολύ.
να πούμε ένα ευχάριστο. Έτσι, έψαξα εδώ να βρω ένα ευχάριστο να πω. Σχηματίζεται ένα τρίγωνο με τον Άρη. Θα αυξήσει την δράση και τον ενθουσιασμό για να πετύχουμε αυτά που θέλουμε. Αλλά θα αυξήσει και την ένταση στα συναισθήματά μας και έτσι θα παθιαζόμαστε με ό,τι καταπιανόμαστε. Η ισχυρή θέληση σε συνδυασμό με την ορμή θα μας βοηθήσει να είμαστε άμεσοι στις αποφάσεις μας και αποτελεσματικοί στη δράση μας. Αλλά παράλληλα θα μας κάνει ξεροκέφαλους και παρορμητικούς. Οπότε καταλαβαίνετε, έτσι, πάω να πιάσω κάτι καλό και μετά βγαίνουν στη φόρα τα δύσκολα. Λοιπόν, να δούμε τα ζώδια που επηρεάζονται περισσότερο είναι ο Ταύρος, οι Λέοντες, οι Σκορπιοί και οι Υδροχόοι. Εγώ δεν θα πω τίποτα άλλο, θα πω αυτό που είπα και πριν. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και να έχουμε τις λιγότερες δυνατές ανατροπές. Συγκρατούμε τα νεύρα μας, συγκρατούμε το θυμό μας. Πανσέλινος είναι, θα περάσει. Ανάδρομος Ερμής είναι, θα περάσει και αυτός. Έτσι, πλησιάζουμε στο τέλος του. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε εδώ με τις καρτούλες μας τι θα μας πούνε. Γιατί μπορεί να έχουμε άλλα υπέροχα μηνύματα. Λοιπόν, πετάχτηκε παιδιά η κάρτα και πολύ ευνηδιαστικά. Έχουμε το διάβολο εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρο. Τώρα, από εκεί και πέρα, είναι μια δύσκολη κάρτα. Δηλαδή, δείχνει αιμονές, εξαρτήσεις, καταστάσεις εγκλωβιστικές, από τις οποίες είναι πολύ πιθανόν να πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Και να σκύβουμε το κεφάλι και να λέμε αυτό μου αξίζει στη ζωή και αυτό θα ζήσω. Δεν είναι όμως έτσι και αναγράφεται στην ερμηνεία της κάρτας ότι δεν είναι έτσι. Εάν το πιστέψουμε και το προσπαθήσουμε μπορούμε να ξεφύγουμε από οποιαδήποτε δύσκολη κατάσταση. Γιατί αυτή σίγουρα δεν είναι μία θετική κατάσταση, δημιουργεί θυμό και έντονα αρνητικά συναισθήματα. Μπορεί βεβαίως η κάρτα να αναφέρεται και σε κάποια πρόκληση ή σε κάποια μάχη που μπορεί να κληθούμε να δώσουμε. Τι γίνεται σήμερα? Λοιπόν, μάλιστα, υπότισπαθη αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Εδώ έχουμε ξαφνικές αλλαγές, παιδιά, έτσι, ξαφνικές αλλαγές. Είναι μια κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας, η οποία μπορεί να προκαλέσει εντάσεις, σύγχυση, στρες, έντονο στρες. Από την άλλη μπορεί να οδηγήσει και σε λύσεις προβλημάτων, καθώς επίσης και στο να διορθωθεί μία αδικία που μπορεί να έχει γίνει στη ζωή σας. Κάτι ακόμα σημαντικό με αυτόν τον υπότι είναι το ότι αν παρουσιαστεί μία κάτι έκτακτο, η επιτυχία όλη κρίνεται στην ταχύτητα με την οποία θα αντιδράσετε και στη λογική, παιδιά. Έχουμε σπαθιά, η λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα, γιατί το συναίσθημα είναι αυτό που μας καθυλώνει. Για να δούμε, θα μας αφήσουν οι καρτούλες να κάνουμε άνοιγμα ή θα πετάγονται πάλι? Οκ, τα καταφέραμε. Για να δούμε. Λοιπόν, κάρτα βάση εγκράτεια. Φαντάζομαι δεν θα μπορούσαμε να έχουμε και άλλη κάρτα βάσης σήμερα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Και είναι η κάρτα η οποία μιλά έτσι για ισορροπίες, για υπομονή, για το ότι δεν αντιδράμε σε μία κατάσταση, μα περιμένουμε να εξελιχθεί η κατάσταση προκειμένου να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις. Γιατί όταν έχουμε στα χέρια μας όλα τα στοιχεία, φυσικά και παίρνουμε σωστές αποφάσεις, έτσι, πολύ πιο σωστές τουλάχιστον. Οπότε, υπομονή, ισορροπίες, βρίσκουμε τη χρυσή τομή στις ανθρώπινες σχέσεις και δεν τραβάμε τα άκρα.
Επίσης είναι μια κάρτα η οποία λέει ότι επειδή μιλά για ανάμειξη και για συνεργασίες και όλα αυτά, αν θέλετε να πετύχετε κάτι, πρέπει να κάνετε το σωστό συνδυασμό ανθρώπων, καταστάσεων, τα πάντα. Ό,τι έχετε στη διάθεσή σας, πρέπει να το χρησιμοποιήσετε προκειμένου να πετύχετε. Οκ. Τι γίνεται παιδιά σήμερα, πόσο δυνατό άνοιγμα, τροχός της τύχης, φοβερό. Ναι, εδώ έχουμε και μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, που σημαίνει εδώ γεγονότα παιδιά, γεγονότα, τα οποία μπορεί να μην τα περιμένουμε. Παραδοσιακά θεωρείται μια πολύ θετική κάρτα, γιατί έτσι, ποιοι άνθρωποι παρακολουθούν ως επιτοπλίστων, όχι το 100%, όλες αυτές τις προβλέψεις στα κανάλια που έχουμε. Άνθρωποι οι οποίοι είναι ταλαιπωρημένοι, είναι αδικημένοι, άρα λοιπόν το γύρισμα του τροχού της τύχης μόνο θετικό μπορεί να είναι. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αδικηθεί, έχει ταλαιπωρηθεί, έχει προδοθεί, τι παραπάνω να του συμβεί, έτσι. Άρα η στροφή που θα κάνει ο τροχός της τύχης θα είναι για καλό. Μάλιστα, εντάξει, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό που γίνεται σήμερα. 3 στα 3 Μεγάλη Αρκάνα. Εδώ έχουμε το μάγο, μία κάρτα που έρχεται να μας υπενθυμίσει τη δύναμή μας. Αυτό είναι καταπληκτικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ ως εξέλιξη η ροή που έχουν οι κάρτες, αυτές τις πρώτες ενέργειες. Είναι πραγματικά εξαιρετική. Γιατί ο μάγος έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι έχουμε στα χέρια μας όλα τα εργαλεία. Είτε δημιουργίας είτε καταστροφής. Και φυσικά και τη σοφία να επιλέγουμε σωστά τι θα επιλέξουμε για την κάθε περίπτωση. Είναι η στιγμή που τα όνειρα μπορούν να πάρουν σάρκα και οστά, αρκεί να έχετε την πρόθεση. Γιατί η πρόθεση είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει ο μάγος και να φέρει τα πιο θετικά αποτελέσματα σε οτιδήποτε δημιουργικό θέλετε να κάνετε. Μπορείτε να το κάνετε, μπορείτε να το πετύχετε. Είναι πολύ σημαντικό να συνειδητοποιούμε τη δύναμή μας. Πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε έχετε τη δύναμη να κάνετε οτιδήποτε, μα οτιδήποτε θέλετε. Αρκεί να έχετε την πρόθεση. Για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Λοιπόν, τυχαίο δεν νομίζω, τίποτα τυχαίο δεν υπάρχει. Και μάλιστα είναι δύο κάρτες οι οποίες όσον αφορά τα στοιχεία είναι απολύτως αντίθετες μεταξύ τους. Έχουμε τον Άσο Κούπα, την κούπα της αγάπης δηλαδή, και τον Υπότη Σπαθί, μία από τις κάρτες που πετάχτηκαν την ώρα που ανακάτευα. Άρα λοιπόν, εδώ καταλαβαίνετε δεν υπάρχει τυχαίο, ή κάποιος δίδυμος παίζει σημαντικό ρόλο στη ζωή σας, ή έρχεται μία αλλαγή ή μία αποκατάσταση αδικίας σε ένα αισθηματικό θέμα. Φυσικά, έτσι, εδώ μπορεί να είναι η επιθυμία που έχετε κάποιοι από εσάς, κάποιες από εσάς, ούτως ώστε να διορθωθεί μία αδικία που έχει γίνει εις βάρος σας σε κάποιο αισθηματικό ζήτημα. Για να δούμε πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ. Λοιπόν, μάλιστα, Βασίλισσα των Ράβδων, άραγε από ένα μεγάλο πάθος. Μία καταπληκτική κάρτα, έτσι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, μία πάρα πολύ δυναμική κάρτα καταρχάς, θετική και για τα επαγγελματικά και για τα ερωτικά. Ένα πολύ μεγάλο πάθος λοιπόν βλέπω εδώ, το οποίο είναι πιθανόν, έτσι, μετά το πάθος
να έγινε και αγάπη και αυτό είναι και το ζητούμενο πάντα. Για να δούμε το πρόσφατο παρελθόν. Μάλιστα, κάπως έτσι φαντάστηκα κι εγώ ότι έχει η ιστορία εδώ, ότι δεν ευωδόθηκε αυτή η σχέση. Δεν πήγε έτσι όπως πιθανώς θα τη θέλατε. Και ο κύκλος αυτός φαίνεται να έκλεισε στο πρόσφατο παρελθόν. Για σας όμως δεν είναι πρόσφατο παρελθόν. Μένει εδώ. Υπάρχει η αγάπη μέσα σας. Και θεωρείτε ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ σε αυτή τη σχέση. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Και έχουμε τον ερημίτη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Όμως, προφανώς, επειδή έχουμε μια πολύ θετική ροή, μια καλή ροή στο άνοιγμα. Δηλαδή, πάει σαν μια ιστορία που εξελίσσεται. Και είναι πολύ λογικό μετά από μια δυσκολία, μετά από ένα χωρισμό, να έχετε την ανάγκη να απομονωθείτε, να μείνετε για λίγο μόνοι και να δείτε, να κάνετε μια αναδρομή στη ζωή σας. Να δείτε πώς είναι η κατάσταση. Τι έχετε κάνει μέχρι εδώ? Ποιο είναι το μονοπάτι σας? Ακολουθείτε το μονοπάτι της καρδιάς σας ή κάνετε πράγματα που δεν τα θέλετε για να ευχαριστήσετε κάποιους άλλους? Ο ερημίτης είναι ο ασκητής που στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Και βεβαίως το ανώτερο σημείο που φτάνει είναι αυτό της σοφίας. Φυσικά σε ένα πιο απλό καθημερινό επίπεδο μπορεί να μιλά για μοναξιά, έτσι. Γιατί είναι η μοναχικότητα κατ' επιλογή, αλλά και η αίσθηση της μοναξιάς. Για να δούμε μελλοντικές εξελίξεις παρακάτω. Εντάξει, καταπληκτική κάρτα, υπέροχη, κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στα οικονομικά, παιδιά, έτσι. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία ονομάζεται ο Άρχοντας του Πλούτου, μα πάρα πολύ χαίρομαι, και όχι μόνο, πέραν δηλαδή τι να σας πω, μπορεί να λάβετε ένα ποσό που σας χρωστάνε. Μπορεί να κερδίσετε κάποια χρήματα που δεν τα περιμένατε ή να πάρετε ένα μπόνους, ας πούμε, από την εργασία σας. Κάτι που έχει να κάνει με τα χρηματικά, επίσης με τα περιουσιακά, με τα ακίνητα κλπ. Είναι πολύ θετική αυτή η κάρτα και ακόμη είναι μια κάρτα που συνδέεται με την παραδοσιακή οικογένεια. Είτε δηλαδή πατρική οικογένεια, είτε η δική σας οικογένεια. Ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό και έχει πέσει στο μέλλον. Οπότε είμαστε πάρα πολύ καλά και περιμένουμε τα καλύτερα. Για να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Μάλιστα, το θεωρώ πάρα πολύ λογικό με την πορεία που έχουμε εδώ, ότι μπορεί να νιώθετε ηττημένες ή ηττημένοι. Δεν είστε όμως. Δώσατε μία μάχη. Κρατήστε τα θετικά και όλα τα υπόλοιπα απορρίψτε τα. Βάλτε τα στην άκρη και χρησιμοποιήστε τα μόνο ως μαθήματα. Γιατί σε κάθε μάχη δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι. Και οι δύο κάτι κερδίζουν και οι δύο κάτι χάνουν. Και εν πάση περιπτώσει, εάν κρίνετε κοιτάζοντας μέσα σας την αλήθεια όμως, ότι δεν μπορείτε να κερδίσετε την όποια μάχη θέλετε να δώσετε, αποχωρήστε με το κεφάλι ψηλά. Γιατί τα πεντάρια έχουν και την αίσθηση, έτσι, της αξιοπρέπειας. Αποχωρώ με το κεφάλι ψηλά. Δεν ασχολούμαι, έτσι, αυτό. Για να δούμε παρακάτω. Εδώ έχουμε, στο περιβάλλον σας είναι αυτό, παιδιά, έχουμε έναν άνθρωπο, είτε άντρας είναι είτε γυναίκα, δεν το ξέρουμε, που είναι κουρασμένος ή κουρασμένη.
Αν αφορά τη σχέση αυτή που έχουμε δει που δεν πήγε καλά, να ξέρετε ότι είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός να έχει πληγές από το παρελθόν του, να έχουν βγει στην επιφάνεια αυτές οι πληγές και φυσικά εννοείται ότι επηρεάζουν τη σχέση. Βγαίνουν οι πληγές μας, βγαίνουν στις σχέσεις μας. Αλίμονο, εκτός εάν έχουμε κάνει δουλειά, ψυχοθεραπεία. Αν δεν έχουμε κάνει και μπορεί να μην τις έχουμε καν αναγνωρίσει, είναι πολύ λογικό ότι αυτά θα τα βγάζουμε στη σχέση μας. Επίσης, ακόμη μπορεί να δηλώνει η κάρτα μία σχέση που έχει τελειώσει επί της ουσίας και ίσως δίνει λίγο παραπάνω χρόνο, μπας και κάτι αλλάξει. Και βεβαίως αυτή η εξάντληση και η κόπωση μπορεί να οφείλεται στο ότι ίσως έχετε ζητήσει περισσότερα από αυτά που μπορεί να προσφέρει η άλλη πλευρά. Όλα αυτά είναι πιθανά με αυτή την κάρτα στο περιβάλλον σας, το τονίζω. Άρα θεωρώ ότι από εδώ, για όσους από εσάς ισχύει, δεν έχετε κάτι να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβους. Και εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Και έχουμε ένα δυνατό άνοιγμα ενεργειακά, πάρα πολύ δυνατό. Βέβαια, γιατί έχουμε και αρκετή μεγάλη αρκάνα. Ο θάνατος είναι μία κάρτα, τώρα αν είναι ελπίδες ή φόβοι, ο καθένας από εσάς το ξέρει για τον εαυτό του. Εγώ θα σας δώσω την ερμηνεία και εσείς κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και αν σας ταιριάζει. Ο θάνατος λοιπόν, που δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο και μιλά για μεταμόρφωση, για μεγάλες αλλαγές, για κύκλους ζωής που κλείνουν για να ανοίξουν καινούργοι. Μπορεί να μιλά για το οριστικό τέλος μιας σχέσης, αλλά μπορεί να μιλά και για την αναγέννηση μιας σχέσης. Ό,τι ταιριάζει στον καθένα σας, αυτό κρατάτε. Επίσης, εννοείται ότι δεν θα παραλείψω να πω την ερμηνεία που δίνει η Ταρό των Τριείδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Πόσο μεγάλο πάθος το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Άρα, ελπίδα. Γυρίζουμε σελίδα. Έτσι. Πάμε να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα. Wow! Τι βλέπω εδώ. Τι βλέπω εδώ, παιδιά. Εντάξει, έχουμε ένα καταπληκτικό άνοιγμα. Βασίλισσα Κούπα, έτσι. Το εύχομαι και το ελπίζω για όλους μας και για όλο τον κόσμο. Γιατί οι κούπες, έτσι κοιτάξτε τώρα, ανοίξαμε με κούπες και κλείνουμε με κούπες αυτό το άνοιγμα. Οι κούπες λοιπόν έχουν ήρεμες ενέργειες, έχουν ωραίες ενέργειες. Ισορροπία, αγάπη, αποδοχή, ενσυναίσθηση. Όλα αυτά είναι τόσο πολύ σημαντικά στη ζωή μας, γιατί δυστυχώς η ζωή μας έχει γίνει ένας ατέλειωτος αγώνας, μία καθημερινότητα μέσα στο άγχος και την αγωνία. Και είναι πολύτιμες αυτές οι ενέργειες, ώστε να μπορούμε να κρατάμε τις ισορροπίες μας. Άρα λοιπόν, εδώ ξεκάθαρα φαίνεται ότι ό,τι και αν γίνει, όποια αλλαγή και αν έρθει, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου, και εδώ πίσω της, έτσι, είναι σαν να έχει την Πανσέλινο πίσω από το κεφάλι της εδώ. Λοιπόν, ακόμα ένας υπέροχος συμβολισμός εδώ. Και ό,τι και αν γίνει θεωρώ ότι θα ξεπεραστεί με τον καλύτερο τρόπο. Δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο να έρθει μια αληθινή αγάπη στη ζωή σας. Σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να έρθει μια τέτοια θεραπευτική αγάπη. Αλλά επίσης θα πρέπει να ξέρετε ότι, τι λέει η Βασίλισσα Κούπα, λέει ότι πρέπει να δείτε και να αποδεχτείτε όλες τις πτυχές του εαυτού σας, όλες τις πτυχές της ζωής σας, της ζωής σας, της ψυχής σας ήθελα να πω, γιατί είστε εσείς και το φως και το σκοτάδι, έτσι είμαστε όλοι άνθρωποι. Εμείς επιλέγουμε τι θα βγάλουμε, τι θα έχουμε ως οδηγό μας,
το φως ή το σκοτάδι. Άρα λοιπόν αγάπη και αποδοχή εαυτού, σωστές, σοφές επιλογές, γιατί μια και έχουμε βασίλισσα, σοφές επιλογές έχουμε. Βεβαίως μπορεί να μην είναι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, μπορεί να αναφέρεται σε φίλους, σε φίλες, σε πραγματικούς φίλους όμως και φίλες. Στους ανθρώπους που μένουν κοντά μας και μας συμπαραστέκονται όχι στα δύσκολα μόνο, γιατί αυτό είναι το εύκολο, αλλά στα ωραία μας, στις επιτυχίες μας, στις χαρές μας. Εκεί φαίνονται οι πραγματικοί φίλοι, αυτοί που μας αγαπούν, γιατί αυτοί χαίρονται με τη χαρά μας, χαίρονται με την επιτυχία μας, νιώθουν περήφανοι για εμάς. Και φυσικά και εμείς το εισπράττουμε. Οπότε κλείσαμε πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ δυνατό το άνοιγμα, για μένα και πάρα πολύ θετικό επίσης. Θεωρώ ότι έχει μια τόσο ωραία ροή που και αν έχει έρθει αυτή η σχέση, που σας έχει ταλαιπωρήσει, που σας έχει βασανίσει, μέσα από την πορεία του ερημίτη θα βρείτε άλλες διαδρομές, άλλα μονοπάτια. Κάποιοι θα οδηγηθείτε είτε στο να κάνετε μία εξαιρετική οικονομική, να έχετε μάλλον μία εξαιρετική οικονομική εξέλιξη και κάποιοι άλλοι κάτι που αφορά την οικογένεια. Σε κάθε περίπτωση θετικά όλα ή περιουσία, γιατί όχι. Δεν είστε ηττημένοι, είστε μια χαρά, σούπερ είστε και αν δεν μπορείτε να νικήσετε αυτή τη μάχη, αποχωρήστε με το κεφάλι ψηλά. Στο περιβάλλον σας κάποια έχουν πολλές πληγές, είναι κουρασμένοι, είναι εξαντλημένοι, δεν μπορούν να σας δώσουν πια κάτι, γιατί πρέπει να φροντίσουν να θεραπεύσουν τον εαυτό τους. Μια μεγάλη αλλαγή μπορεί να επιθυμείτε εσείς, έτσι, γιατί είναι φόβοι ή ελπίδες. Μπορεί λοιπόν να ελπίζετε σε μία αναγέννηση, σε μία υπέροχη μεταμόρφωση που η Βασίλισσα Κούπα το δηλώνει ξεκάθαρα ότι θα έρθει στη ζωή σας και κάποιοι μπορεί να φοβάστε ότι θα κλείσει ένας κύκλος ζωής και δεν το επιθυμείτε. Να ξέρετε ότι όσο αντιστεκόμαστε στις αλλαγές που έρχονται στη ζωή μας, τόσο δυσκολεύουμε τον εαυτό μας. Κάποιες φορές, πολλές φορές, πρέπει να αφινόμαστε στη ροή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και βέβαια κλείνουμε με την υπέροχη θεραπευτική κάρτα της Βασίλισσας Κούπα. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και αυτό εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, μετά από αυτό το υπέροχο άνοιγμα, το δικό μας άνοιγμα για την Πανσέλινο, εύχομαι και ελπίζω ότι αυτά που είδαμε, τα όμορφα και τα θετικά, αυτά θα έρθουν στις ζωές όλων μας. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.